Gamers, είμαι ο Μάριος G399 και σήμερα θα σας δείξω πώς να κατεβάσετε και να βάλετε το Race μήνυμα στο Minecraft. Πρώτα θα πάτε στο link που σας έχω βάλει στο description και θα πατήσετε το 172 Race μήνυμα και θα το κατεβάσετε. Αποθήκευση αρχεία. Μετά θα πάτε και θα πατήσετε θα πάτε στο desktop το download, θα το κλείσετε τελείως, θα πάτε στο updata και μετά θα πατήσετε στο 172, θα το κάνετε copy paste και θα το αλλάξετε όνομα σε μήνυμα. Μετά θα πάτε εδώ πέρα και θα αλλάξετε και στα δύο όνομα σε μήνυμα. Μόλις το κάνετε θα ανοίξετε το μήνυμα ψημεματάριο και εδώ πέρα που λέει 172 θα το αλλάξετε και θα γράψετε μήνυμα. Αρχείο, αποθήκευση και το κλείνετε. Μετά θα πάτε εδώ πέρα και θα ανοίξετε άνοιγμα με WinRAR και θα κλείσετε το φάκελο αυτόν τελείως και θα πάτε και θα ανοίξετε και το άλλο. Μετά θα τα πάρετε και τα δύο αρχεία από εδώ πέρα, θα τα σύρετε εδώ πέρα και μόλις τα σύρετε θα πάτε εδώ πέρα στο meta-inf και θα πατήσετε delete files, θα πατήσετε yes και μετά τα κλείνετε όλα. Πηγαίνετε στο Minecraft και θα πάτε στο new profile, θα το αλλάξετε σε μήνυμα, θα πατήσετε save profile, μετά θα πατήσετε edit profile και θα πάτε εδώ στα versions και θα σας λέει μήνυμα. Πατάτε save profile, ανοίγετε το Minecraft, μισό λεπτό να μπει. Ωραία. Μόλις θα ανοίξει το Minecraft θα πατήσετε θα φτιάξετε το κόσμο σας. Το βάζω έτσι για να σας δείξω. Και όταν μπείτε θα δείτε πάνω δεξιά το μήνυμα, όπως θα δείτε και τώρα. Μισό λεπτό παιδιά. Και να, πάνω δεξιά το μήνυμα. Όπα, συγγνώμη λίγο για το lag. Και να, εδώ είναι το μήνυμα. Μενού. Το C για να βάλετε μια τοποθεσία. Waypoints. Remove. Και αυτό ήταν το tutorial. Το tutorial όπως να είναι. Ναι, αν θέλετε να κάνω πώς να κατεβάσετε διάφορα games ή κάτι άλλο, γράψτε τα στο comment. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Γεια σας παιδιά.